Καλησπέρα σε όλους, Silent You είστε εδώ, επανερχόμαστε με δεύτερο επεισόδιο μετά τη φανταστική μας πρεμιέρα την προηγούμενη εβδομάδα, όπου είχε τα πάντα. Είχε ένα opening segment του Scala Rider και του Jay Gaz, όπου ο Scala πέτυχε rematch, το οποίο και πήρε για τον τίτλο σε ένα 15 λεπτό Iron Man match, το οποίο έληξε ισοπαλία με τον Jay να κάνει retain και ο Scala να αποδεικνύει για άλλη μια φορά ότι δεν μπορεί να τον κερδίσει όταν αυτό έχει περισσότερη σημασία. Βέβαια, στο ίδιο επεισόδιο είδαμε και τον Πάνο Συμφέρνο, ο οποίος έκανε ένα open challenge για αυτή τη βδομάδα που θα μάθουμε ποιος θα το απαντήσει. Όπως και ένα interaction μεταξύ του Πάνο Συμφέρνο και του Scala Rider, που ο Σκάλ του είπε ότι πρόσεχε, εδώ δεν μπορείς να εμπιστευτείς κανέναν, πράγμα το οποίο συμφωνώ και επαυξάνω με τον Σκάλ, γνωρίζοντας και τον ίδιο τον Σκάλ και την όλη κατάσταση την οποία επικρατεί στο GWA. Βέβαια, πολλά λέω, αλλά πολλά περισσότερα έχει να μας πει ο Jay Gaz αμέσως τώρα. Σε ολόκληρο το κοινό του GWA για άλλη μια φορά. Είμαι ο γνωστός, ο παντοδύναμος, ο τρανός Jay Gaz. Στεκούμενος μπροστά σας άλλη μια φορά με αυτόν τον τίτλο όπου δικαίως μου ανήκει. Και τώρα που το σκέφτομαι, στα 2 χρόνια όπου βρίσκομαι πρωταθλητής, θα μου πείτε τώρα, Μα Jay, ήταν κλειστό το GWA το περισσότερο και που ήσουν πρωταθλητής, αλλά και κλειστό που ήταν, έκανα ό,τι μπορούσα για να το υπερασπιστώ και να τιμήσω αυτό εδώ πέρα που έχουμε χτίσει. Και γι' αυτό φυσικά είμαι ο άνθρωπος που επέλεξαν να εκπροσωπήσει το GWA στην επιστροφή του. Φυσικά βέβαια ξέρουμε όλοι τι έγινε στο προηγούμενο επεισόδιο. Όπως ήρθα να μιλήσω για το μέλλον του GWA, τι θα γίνει, να πω τα νέα μου, να κάνουμε ένα catch-up. Τι έγινε, αυτό που γίνεται συνέχεια. Ήρθε ο Scala Rider, με διέκοψε, μου ζήτησε title match, όπως πάντα, και έχασε. Όπως πάντα. Όπως πάντα. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει πως εγώ τέλειωσα με αυτό το γελίο. Δεν πρόκειται να ξανασχοληθώ. Όσα λεφτά και να μου δώσουν, οτιδήποτε και να μου εκπληρώσουν, ό,τι ευχή θέλω, δεν θα ξανασχοληθώ με αυτό το γελίο, γιατί τέλειωσα και κουράστηκα. Οπότε είμαι εδώ για να μιλήσω επιτέλους για το τι ακολουθεί ύστερα. Από εδώ και πέρα δεν θα μιλήσεις Jay για το τι ακολουθεί ύστερα, γιατί ακολουθεί πάλι ο Σκάλ. I made the devil run. I gave him poison just for fun. I had one friend, now there's none. I made the devil run. I broke so many bones, but none of them were ever my own. They were an army, I was alone. I broke so many bones. Jay,
Σκάσε! Σκάσε! Μία φορά στη ζωή σου αποδέξου ότι έχασες, ότι δεν μπορείς να με νικήσεις και αυτό δεν θα το πάρεις ποτέ. Μία φορά στη ζωή σου, στιγμή μετά από στιγμή, moment μετά από moment, μέρα μετά από μέρα, επεισόδιο μετά από επεισόδιο, show μετά από show, έρχεσαι και με διακόπτεις. Κάθε γαμημένη φορά δεν λες να μ' αφήσεις την ησυχία μου. Είναι λες και κάθε φορά που πάω να κάνω 2 βήματα μπροστά, κάνω 200 πίσω. Έχω κουραστεί αυτή τη Skull Rider λούπα που έχω κολλήσει από το 2021 στο Greek Wrestling House. Όλη την ώρα έχω να κάνω με σένα και βαρέθηκα. Δεν... Άκουσέ με καλά και θα το πω μία και τελευταία φορά γιατί έχω παρεθεί αυτό το καραγκιοσιλίκι να γίνεται φορά μετά που φορά λες και είναι replay. Τέλειωσα με σένα. Σε έχω νικήσει περισσότερες φορές από όσες μπορώ να μετρήσω στα δάχτυλά μου. Κάθε φορά που βρίσκομαι αντιμέτωπος με σένα, είτε για αυτό το τίτλο, είτε χωρίς, τελειώνει με την ίδια κατάληξη. Το χέρι μου σηκωμένο και σένα στο πάτωμα. Οπότε επειδή έχει αρχίσει να με τρελαίνει αυτό το πράγμα, η απάντησή μου για οτιδήποτε έχεις να πεις είναι όχι, θα είναι πάντα όχι, γιατί δεν το αξίζεις! Τελείως ρε παρανοϊκέ! Δεν αξίζω! Τελευταία φορά θυμάσαι τι έγινε ρε φίλε. Το μάτς έληξε ισόπαλο, δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Και ζήτησα άλλα 5 λεπτά και σε έπισα την κοτούλα. Δεν έκανα πάλι άλλα 5 λεπτά, γιατί ξέρεις πως τώρα δεν θα στέκω εδώ πέρα με αυτόν εδώ τον τίτλο. Θα ήταν εδώ πέρα. Θα μου πήγαινε πολύ περισσότερο από ό,τι πάει σένα. Έφυγες σαν την κοτούλα ρε φίλε. Το καταλαβαίνεις αυτό. Δεν αξίζω εγώ ρε μαλάκα. Τις προάλλες πήρα rematch και το μάτς τελειώνει χ. Μπάλα παίζουμε ρε μαλάκα. Που και στην μπάλα καμιά φορά έχει την παράταση. Και την πάρα προηγούμενη φορά, τι μας πως έχεις κερδίσει. Σε είχα το πάνω στους ώμους μου. Πάω να σε ρίξω και με ρίχνεις πάνω στο διαιτητή, πέφτει κάτω. Μετά τι μου κάνεις, μπλε μου κάνεις, κάτι κάνεις εκεί πέρα τα δικά σου. Παίρνεις το pipe και κερδίζεις έτσι. Δεν ξέρω αν σου φαίνεται δίκαιο αυτό εσένα. Εμένα μου φαίνεται ότι αξίζει όλη μια ευκαιρία, Τζέι. Εμένα έτσι μου φαίνεται. Έτσι έχει κατάσταση. Γιατί κιόλας είναι νομίζω λίγο κρίμα να τελειώσει αυτή η κόντρα με μια ισοπαλία απλά. 1-1. Δεν ξέρω τι έχει να πεις γι' αυτό, Τζέι. Είπες δεν θες άλλο μάτς, αλλά το τελευταίο έλειξε ισόπαλο. Και εγώ δεν θυμάμαι ποτέ να έχει λήξει καμιά κόντρα με ισοπαλία, Τζέι. Πόσο μάλλον αυτή εδώ γιατί να λήξει έτσι. 2 χρόνια, 3, 4, πόσο είναι, τραβιόμαστε μαλάκα. Σε τσιμέντα, σε σπίτια, δεν ξέρω κι εγώ που παλεύουμε, έχουμε γίνει μουνί μαλάκα. Έχουμε γίνει ματομούρι, θα το λύσουμε ισοπαλία. Είσαι σοβαρός ρε. Λες θα την προσωπεύεις το DWA και θα το λύσουμε ισοπαλία. Αυτός είσαι. Μίλα ρε! Σηκώθηκε η γλώσσα ρε μαλάκα. Άκουσε με καλά για να δεις, γιατί κυριολεκτικά έχω βαρεθεί την ίδια γαμημένη εικόνα να παίζει στο κεφάλι μου κάθε φορά που βγαίνω έξω. Δεν έχει σημασία πως σε νίκησα. Δεν έχει σημασία άμα έχει λήξει σε ισοπαλία. Δεν έχει σημασία ότι έχει γίνει. Γιατί αυτή τη στιγμή το αποτέλεσμα είναι να στέκομαι εγώ εδώ με τον τίτλο. Και εσύ όχι. Έχουμε βρεθεί αντιμέτωποι όπως είπες και εσύ 4 χρόνια. Από το Greek Wrestling House το 2021 έχουμε βρεθεί αντιμέτωποι πάρα πολλές φορές και το ξέρεις και εσύ και εγώ. Και τις περισσότερες από αυτές τις φορές
και ειδικά εκεί που έχει σημασία περισσότερο, έχω βρεθεί εγώ να είμαι ο νικητής. Και όχι νικητής ακόμη, λέγοντας της για την ισοπαλία, εγώ έφυγα από το μάτς με τον τίτλο. Όχι εσύ, και αυτό έχει να πει περισσότερα για μένα παρά για εσένα. Γιατί εγώ δεν παλεύω απλά με την καρδιά μου και την ψυχή μου, παλεύω και με το μυαλό μου. Κάτι που εσύ και οι υπόλοιποι εδώ μέσα φαίνεται ότι δεν είχατε ποτέ. Οπότε, η απάντησή μου είναι όχι. Η απάντησή μου πάντα θα είναι όχι και για πάντα θα είναι όχι. Και δεν υπάρχει τίποτα που μπορείς να με κάνεις για να μου αλλάξεις αυτήν την απόφαση. Το κατάλαβες? Ρε βούλωσέ το! Μας έχεις πήξει τα αρχίδια μαλάκα εδώ και πόσο καιρό, πόσους μήνες, τόσα χρόνια. Ωραία, Τζέι, ξέρεις πως το βλέπω εγώ. Να σου πω λίγο τη δικιά μου οπτική λίγο να καταλάβεις. Όντως έχω χάσει πολλές φορές από σένα, Τζέι. Πάρα πολλές φορές. Ναι, ότι έχω χάσει και με κουσκές, έχω χάσει κανονικά από σένα. Έτσι όπως το βλέπω εγώ, Τζέι, αν πάρω άλλη μια ευκαιρία και δεν την αξιοποιήσω, άμα χάσω ξανά από σένα και δεν πάρει το τίτλο στα χέρια μου, το βλέπω ότι δεν αξίζω να είμαι εδώ πέρα και να παλεύω. Εγώ έτσι το βλέπω, Τζέι. Δεν αξίζω όχι να βρίσκομαι στο Greek Wrestling Association. Δεν αξίζω να ξαναπαλέψω, Τζέι, άμα χάσω από σένα. Για να σου το πω χήμα, Τζέι, σου λέω τα ίσα. Να παίξουμε ένα ακόμα match, θα βάλεις αυτό το τίτλο on the line και εγώ θα βάλω αυτή την καριέρα on the line. Ο τίτλος σου για την καριέρα μου, Τζέι. Σκέψου το καλά όμως, γιατί αν κερδίσεις, κρατάς τον τίτλο, εγώ θα φύγω, θα είσαι εδώ πέρα να κάνεις πάρτι με όλους τους υπόλοιπους, θα κάνεις το γουστάρις, θα είσαι απόλυτος κυρίαρχος. Αλλά άμα χάσεις, Τζέι, εγώ θα έχω το πολυτιμότερο βραβείο στο Greek Wrestling, στο Greek Wrestling Association. Και εσύ θα μπορείς να κοιτάξεις ξανά στον καθρέφτη, Τζέι. Δεν θα μπορείς να ξανακοιτάξεις σε μένα στα μάτια, Τζέι, μετά όταν χάσεις. Είναι double or nothing. Και επιλέγεις εσύ τι θα γίνεις. Ή τα ρισκάρεις όλα και μπορούμε να κάτσουμε απλά έτσι, σαν τους τανίτες. Νομίζω αυτό χρειάζεται κάτι ακόμα. Ξέρεις τι, Σκάλ, θες να σου πω κάτι? Μου αρέσει. Θες να σου πω κάτι που θαυμάζω για σένα? Μπορεί άμα με βάλουν να γράψω μια έκθεση από 300 με 365 λέξεις, οι 364 να είναι αρνητικές. Αλλά υπάρχει ένα πράγμα που μπορώ να πω για σένα, ότι το θαυμάζω. Αυτό είναι η καρδιά που έχεις. Θέλει μπάλες, ψυχή και καρδιά για να έρθεις να μου σταθείς εδώ πέρα και να βρεθείς αντιμέτωπός μου άλλη μια φορά, να μου ζητήσεις άλλο ένα μάτς μετά από τόσες ήττες και ειδικά σε έναν αγώνα που μπορεί να αποτρέψει οτιδήποτε έχεις δουλέψει εσύ 4 χρόνια μέχρι στιγμής για την καριέρα σου. Θαυμάζω το τι καρδιά που βαλάς εκεί μέσα. Αλλά να ξέρεις ότι αυτή η καρδιά, από ό,τι φαίνεται, θα είναι και κάτω βόλτα σου. Γιατί όπως κάθε άλλη φορά, άμα εγώ βρεθώ αντιμέτωπος εναντίον σου σε μάτς που ειδικά έχει να κάνει με την καριέρα, για την καριέρα σου, νομίζω δεν θα ξαναδεί ψυχή τον Σκαλαράιτερ εδώ μέσα. Και τώρα που το σκέφτομαι, με δελεάζει αρκετά αυτή η ιδέα. Και ξέρεις γιατί με δελεάζει? Για πες. Όχι γιατί απλά θα προσθέσω άλλο ένα επιτυχές μάτς στον κατάλογό μου για αυτό το τίτλο, μια επιτυχέστατη υπεράσπιση, αλλά θα καταφέρω να βάλω τέλος
σε έναν εφιάλτη που με ακολουθάει εδώ και 4 γαμημένα χρόνια και δεν λέει να με αφήσει από πίσω. Θα καταφέρω να τελειώσω την καριέρα του πιο υπερτιμημένου Παλαιστή που έχει πατήσει πόδι ποτέ σε ολόκληρο το backyard wrestling. Θα καταφέρω να τελειώσω μια κατάρα και κακοτυχία που με έχει πάρει από πίσω και δεν λέει να μ' αφήσει. Και πάνω απ' όλα, δεν θα ξαναχρειαστεί να ασχοληθώ με σένα ποτέ στη ζωή μου. Και θα κερδίσω επιτέλους αυτή την ψυχική ηρεμία που μου έχεις πάρει μακριά μου. Οπότε... Το αστείο ξέρεις ποιο είναι. Δεν θα τελειώσει τίποτα από όλα αυτά. Θα τελειώσει τη δυναστεία σου και θα με πιάω από τα θελτής ρε πουτανά. Το κατάλαβες! Άκουσε με καλά όταν σου μιλάω. Αποδέχομαι την πρόκλησή σου. Αυτό το μάτς θα το κάνουμε ό,τι ώρα θέλεις, όπου θέλεις, όπως θέλεις. Και επιτέλους θα τελειώσει η μεγαλύτερη κόντρα σε ολόκληρο το ελληνικό backyard wrestling και θα τελειώσει με τον καλύτερο τρόπο που θα μπορούσε να τελειώσει, με τον Jay Gaz, όπως είναι πάντα νικητής. Οπότε, πριν φύγω, θέλω να σου προτείνω κάτι άλλο για αυτό το μάτς. Γιατί θέλω η νίκη μου να είναι όσο ευχάριστη όσο γίνεται. Και θεωρώ ότι σαν πρωταθλητής έχω το δικαίωμα να το κάνω. Πες το! Πες αυτό που θες να πεις, πες το! Αυτό το μάτς δεν θα είναι ένα απλό μάτς. Αυτό το μάτς δεν θα είναι ένα Ironman μάτς. Μ' αρέσει που το πας. Έχουμε αντιμετωπίσει ο ένας τον άλλον σε υπερβολικά πολλά διαφορετικά μάτς. Multi-man matches, one-on-one, stipulations, tag teams, special matches, οτιδήποτε θες έχουμε βρεθεί αντιμέτωποι. Αλλά υπάρχει ένα match όπου δεν έχουμε βρεθεί εγώ και εσύ αντιμέτωποι σε 1-εναντίον 1 ποτέ. Και ποιο είναι αυτό, Τζέι? Αυτό το match είναι ένα street fight. Με τους δικούς μου κανόνες θα παίξεις. Τι street fight. Τζέι, όταν σηκώσω τον τίτλο, θα είναι τα χέρια μου με τα δικά σου τα αίματα, ρε μαλακά. Ας είναι έτσι λοιπόν. Jay Gaz, Skull Rider, για το GWA Championship σε Street Fight Title vs Career Match. Την τελευταία φορά, πριν το Ironman, δεν μου είπες πως αυτά θα ήταν τα τελευταία 20 λεπτά που θα ήμουν πρωταθλητής. Οπότε θα έπρεπε να τα ευχαριστηθώ. Ακριβώς. Και αυτό λέω και τώρα νομίζω, Τζέι. Αυτό λέω και τώρα. Θα ήθελα να σου δώσω μια συμβουλή. Θα ήθελα να ευχαριστηθείς όσο περισσότερο γίνεται το χρόνο που θα κρατήσει ο αγώνας μας. Διότι μετά από αυτόν τον αγώνα ούτε τίτλο δεν θα έχεις, ούτε καριέρα θα έχεις. Και αυτή η θρυλική κόντρα επιτέλους θα τελειώσει με τον Jay Gaz να τελειώνει τον θρύλο που θα μπορούσε να είχε γίνει Skull Rider.
Δεν έχω ειλικρινά τι να πω, ειλικρινά δεν έχω απολύτως τίποτα. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε το career match εναντίον τον τίτλο του Jay Gaz. Είναι στην κυριολεξία double or nothing. Είναι μια τεράστια κόντρα με πάρα πολλά κεφάλαια, πάρα πολλούς αγώνες, πάρα πολύ κόπο, αίμα, δάκρυα, υδρότα, μίσος, σεβασμό και απόλυτη καταστροφή ανάμεσα στους δύο. Είναι ένας τεράστιος πόλεμος ο οποίος δεν έχει τελειώσει. Είναι μάχη μετά από μάχη, μετά από μάχη, μετά από μάχη, μετά από μάχη, το οποίο δεν τελειώνει. Κάθε φορά λέμε στο GWA ότι αυτή η κόντρα έλαβε τέλος, αλλά κάθε τέλος είναι μια νέα αρχή και αυτή θα είναι μια νέα αρχή και ένα νέο τέλος παντοτινό, από ό,τι μάλλον θέλει να πιστεύει ο Jay. Ο Skull θα κάνει τα πάντα. Αν πάντα έλεγα ότι ο Skull θα έκανε το 110%, αυτή τη φορά θα κάνει το 300, το 400, θα σπάσει όποιο ταβάνι, όποιο όριο, ό,τι χρειάζεται για να αποδείξει στον εαυτό του, σε εμάς και στον Jay ότι είναι εδώ για να μείνει, ότι πρέπει να είναι ο πρωταθλητής που θα οδηγήσει το GWA σε μια νέα εποχή, ότι πρέπει, ότι αξίζει αυτόν τον τίτλο και ότι ο Jay τόσο καιρό τον κρατάει όμηρο. Σύμφωνα με τον Skull, ο Jay θα απαλλαγεί από έναν δαίμονα, τον προσωπικό του δαίμονα, τον Skull Rider, ο οποίος από το 2021 δεν έχει σταματήσει να τον κυνηγάει. Όπου πάει ο Jay, πάει ο Skull. Ό,τι καλό κάνει ο Jay, είναι εκεί ο Skull για να τον χαλάσει. Βέβαια, υπάρχει μια ανακοίνωση του ανώνυμου γενικού διευθυντή, ο οποίος θα σας πει περισσότερα. Καλησπέρα σε όλους τους θεατές του Greek Wrestling Association και του Ground Zero. Σας καλωσορίζω σε άλλο ένα επεισόδιο μας και αυτή τη φορά είμαι εδώ για να κάνω και άλλη μια ανακοίνωση. Όπως είδατε στο επεισόδιο 25 που κάναμε την επιστροφή μας, σας ανακοίνωσα το Iron Man match μεταξύ του Jay και του Skull. Αν θεωρούσατε πως αυτή είναι μια καλή ανακοίνωση, τότε ετοιμαστείτε για αυτή που θα ακούσετε τώρα, γιατί επισήμως το GWA και εγώ ανακοινώνουμε πως το GWA θα επιστρέψει τα special show πίσω με την επιστροφή του No Regret. Αυτό είναι αλήθεια, το No Regret θα επιστρέψει στο GWA, θα είναι ξανά το πρώτο μας special show της σεζόν και θα είναι μια πολύ καλή και δυναμική επιστροφή του GWA στα special show. Οπότε, No Regret επιστρέφει, να τσεκάρετε για ενημερώσεις για το πότε θα ανακοινωθεί το show και να είστε σίγουροι πως το show μας θα είναι από τα καλύτερα που θα δείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξή σας και ελπίζουμε να σας δούμε και στο επόμενο επεισόδιο και στο No Regret και συνεχίζοντας. Αυτά από εμένα, καλό σας βράδυ και καλή συνέχεια του επεισόδιου. Ανακοίνωση βόμβα, θα έλεγε κανείς, από τον ανώνυμο GM, ο οποίος ανακοινώνει την επιστροφή του θρυλικού No Regret Season 2. Το πρώτο No Regret ήταν μια φανταστική αρχή των Special Show των GWA, όπου είδαμε πάρα πολλά πράγματα εκεί. Είδαμε ένα Instant Classic μεταξύ Nick Turner και Jay Gaz. Είδαμε μια κόντρα να εκτελήσεται εκεί μεταξύ Alberto Brainer και του Skull Rider, όπου τότε ο Skull, αν πολύ θυμάστε, δεν ήταν και στα ιδιαίτερα καλά του. Είχε κάποια θεματάκια με τον εαυτό του γενικότερα και η συμπεριφορά του θα τον έλεγα τουλάχιστον αλλοπρόσαλη. Προσωπικά εκείνη την εποχή τον έλεγα έναν άρρωστο, έναν ψυχοπαθή άνθρωπο, αν εν τέλει γνώρισα τον Skull μέσα στο ring, μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία και κατάλαβα ότι έχει μια καρδιά τεράστια, ότι έχει μια θέληση αλήγιστη, ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν τα παρατάει ποτέ, ό,τι και να γίνει, όσος καιρός και αν χρειαστεί,
όσοι αγώνες και αν απαιτηθούν, ο Σκάλ είναι πάντα εκεί. Είναι πάντα παρόν στα δύσκολα, είναι πάντα εκεί όταν χρειάζεται. Βέβαια, όταν αυτό έχει μεγαλύτερη σημασία, προς το παρόν πάντα μας έχει δείξει ότι δεν είναι αρκετό ό,τι και να κάνει. Είναι ένα τρομερό επεισόδιο, μια τρομερή αρχή, και προς το παρόν η ανακοίνωση του ανώνυμου GM το έχει κάνει ακόμα καλύτερο. Αν νομίζατε ότι ο Σκάλ και ο Jay τελείωσαν, λοιπόν, σας έχουμε νέα. Ετοιμαστείτε, γιατί αυτή η κόντρα θα γράψει ένα ακόμα κεφάλαιο. Ή μήπως θα είναι το τέλος αυτής της τρομερής κόντρας ανάμεσα στους δύο. Έχουν περάσει 4 χρόνια, από το 2021 έχουμε φτάσει 2025 και ακόμα έχουμε τον Jay και τον Σκάλ να τρώγονται σαν το σκύλο με τη γάτα. Κάθε μαλάκα κάνει ό,τι θέλει. Θα χάσει και την καριέρα του και την ευκαιρία του για τον τίτλο και τα πάντα. Πού είσαι πρωταθλητρία? Τι λέει? Πάρα νευράγια βλέπω, Πρωταθλήτρια. Τσάου τσάου. Πάνω συμφέρνω. Πάνω, πρόσεχε με ποιους μιλάς. Και πρόσεχε σε ποιον μιλάς. Πρόσεχε σε ποιον μιλάς, είναι αλήθεια. Πάνω συμφέρνω. Δεν πρέπει να εμπιστεύεσαι κανέναν και δεν πρέπει να κάνεις πλάκα σε κανέναν. Είναι η άποψή μου και αυτό που θα πω είναι ότι βλέπουμε και καινούργια πρόσωπα στο GWA, όπως είναι ο Πάνος Συμφέρνο, ο οποίος έχει κάνει interaction και με τον Skull Rider και με τον Jay. Τώρα έναν πολύ προβληματισμένο, πολύ σκεπτικό, πολύ ανήσυχο και γενικά πολύ θυμωμένο, αναστατωμένο Jay Gaz, ο οποίος πρέπει σιγά σιγά να αρχίσει να προετοιμάζεται για το μεγαλύτερο match της καριέρας του. Ή αν θέλετε, αν θα γράψει τον επίλογο στο κεφάλαιο της προσωπικής του ιστορίας, του προσωπικού του δαίμονα, του Skull Rider. Βέβαια, πολλά έχω πει πάρα πολύ για την ώρα και μην ξεχνάτε ότι το main event αυτού του επεισοδίου είναι το Open Challenge του Inferno, του Panos Inferno, τον οποίο είδαμε πριν από λίγο. Μένει να δούμε βέβαια ποιος θα το απαντήσει αυτό το Open Challenge, γιατί όπως είπε ο Jay στο προηγούμενο επεισόδιο, το οποίο θα το επενθυμίσω, μπορεί να ήμασταν κλειστά τον περισσότερο καιρό, αλλά με τη νέα σεζόν με την οποία επανερχόμαστε έχουν αλλάξει πολλά πρόσωπα. Έχουν έρθει πολλά νέα πρόσωπα, πολλά νέα άτομα, οπότε θα δούμε καινούργιες αντιπαλότητες, καινούργιες κόντρες και ένα νέο φρέσκο αίμα στο GWA, το οποίο πάντα χρειάζεται. Γιατί σκοπός, όπως τα λέει και ο Jay, είναι αυτό το show να πάει μπροστά. Είναι η εξέλιξη να είναι η καλύτερη δυνατή. Βέβαια, το ποιος θα είναι στο τιμόνι αυτής της εξέλιξης θα το μάθουμε όταν αντιμετωπίσει ο Jay τον Skull για τον τίτλο ενάντια στην καριέρα του Skull Rider στο επόμενο επεισόδιο. Αυτό θα έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και αυτό περιμένουμε με αγωνία. Αλλά προς το παρόν έχουμε τον Panos Inferno, ο οποίος θέλει να δείξει το στίγμα του στο GWA. Θέλει να αποδείξει σε όλους ότι είναι εδώ, έχει έρθει για να μείνει και αυτό το κάνει μέσα από το Open Challenge, το οποίο αρχίζει αμέσως τώρα. I keep on crushing it till I am done. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Better believe I'll be standing here, there ain't no moon that can outshine the sun. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Second to none. Been gunning it since I was young. I'm standing at the edge now, it's about to go down. I'm gonna take it higher. It's time for me to light it, so they can't deny it.
Οπα! Ποιος είναι αυτός ρε παιδιά? Τι νέα εξέλιξη είναι αυτή? Αμάν! Wow! Ω Θεέ μου! Inferno καλά ξεμπλε... Αμάν! Inferno καλά μπλεξίματα. Τι τέρας Θεέ μου είναι αυτός ο τύπος. Ο Big Orikos. Θεέ μου. Τι τέρας είναι ο τύπος. Αυτός είναι ο αντίπαλος μου. Αυτός είναι ο αντίπαλος μου. Μπορεί να είμαι, αλλά τα χάσει, θα λες άλλα. Inferno, σαν ένα άτομο το οποίο λέει πολλά λόγια, άσε τα πολλά και Θεέ μου, ξεκίνα τη δουλειά. Έχεις τρομερά μπλεξίματα. Θεέ μου! Inferno, νομίζω ότι πρέπει να γυρίσεις, να ξαναγίνεις ρέφερι, άστο καλύτερα. Με αυτόν τον τύπο δεν θα ήθελα ούτε εγώ να μπλέξω. Προς το παρόν κάτι κάνει μια κλωτσιά. Παίρνει λίγο φόρα Inferno. Τι τον πετάει, το φυσάει. Τον φυσάει, δεν τον πετάει. Αν νόμιζα ότι ο Μπεσιμίρ ήταν ένα θηρίο, αυτός ο τύπος μπροστά στον Μπεσιμίρ είναι, τι να πω, ναι, τον βλέπετε νομίζω, δεν χαμπαριάζει. Παναγία μου Inferno, θα σε στείλουν στο φορείο. Πόσα? 5 λεπτά. 5 λεπτά μαζί με τις διαφημίσεις. Ξέχασα, δεν είμαστε, ναι, λάθος show, με συγχωρείτε. Παναγία μου ο Ρίκος, τον έχει κάνει τον Inferno ασήκωτο. Και το πατάει τώρα τον Inferno. Του πατάει και το πόδι, του έχει σπάσει το πόδι με ένα πάτημα, δεν εξηγείται. Ο Ρίκο, να φέρω καφεδάκι μπρο, πώς τον πίνεις? Το σηκώνει τώρα με, δεν χρειάζεται 2 χέρια, 2 δαχτυλάκια χρειάζεται ο Ρίκος. Πάνω σε Inferno καταφέρνει μια άμυνα, παίρνει λίγο απόσταση. Γενικά Inferno με αυτούς τους αντιπάλους καλό θα ήταν να κρατάς λίγο απόσταση. Ρίχνει μισό μπουκέτο, δεν θα λέγα ολόκληρο. Η αλήθεια είναι. Παίρνει φόρα. Τι φόρα να πάρεις με αυτή του λάπα που έχει αντίπαλο, δεν κάνεις προκοπή πουθενά. Άλλη φορά τώρα κάποτε επιτέλους τον έριξε μία φορά κάτω, στα 10 χτυπήματα αυτόν τον άνθρωπο είναι επιτυχία. Δείτε παιδιά τον Inferno, είναι ήδη κουρασμένος και δεν έχουμε ξεκινήσει καν. Είναι κουρασμένος και τώρα μια κλωτσιά πίσω στην πλάτη και είναι full κουρασμένος. Ο Inferno ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Θεέ μου. Και τώρα κάνει ένα splash ο Inferno και 1,
Ένα. Ωχ. Σηκώθηκε ήδη ο Ρίκος. Πω. Τύπος ρε φίλε. Κοίτα διαστάσεις. Κοίτα σώμα. Δεν το πιάνει η κάμερα. Δείτε το. Δείτε το λίγο. Αυτός ο τύπος. Το οποιοδήποτε. Το πιο ψηλό. Το Μπεσιμίρ ας πούμε τον έβαζανε τα κάτω. Κάτω Inferno. Κάτω πάνω στο Inferno. Είναι το μεγαλύτερο κορμί να σας πω που έχει περάσει και πάει για το πιν. Ένα. Ευτυχώς κάνει και κάτω στο ένα ακόμα Inferno, καλό για τον ήλιο. Είναι το μεγαλύτερο κορμί το οποίο έχει περάσει από το GWA. Ποιος θα αντιμετωπίσει αυτόν? Ο Jay? Ο Skull? Ο Inferno για την ώρα δεν την παλεύει καν. Δεν την παλεύει με το παλικάρι. Inferno, καλή τύχη. Άμα είσαι εδώ στο επόμενο επεισόδιο θα είναι ένα θαύμα. Δεν ξέρω τι να πω. Και τώρα το πετάει πάνω στα κάκελα. Ελπίζω ο Inferno να θυμάται τι ακόμα παλεύει. Για το καλό του. Όχι τίποτα άλλο. Και παίρνει τώρα και φεύγει. Μπράβο Inferno, έκανες κάτι σωστό. Πάρ' το ένα super kick. Δεν νομίζω τον πολύ ακούμπησε. Έστω τον άγγιξε. Νομίζω να ήταν και τίποτα ιδιαίτερο αυτό. Δείτε πάλι το replay με πόση ταχύτητα. Φέρετε εδώ πέρα. Inferno μου, άσε τα πολλά λόγια. Γιατί στο μισό μάτι της εξάπλασε. Ένα ακόμα super kick. Και ζορίζεται ελαφρώς ο Ρίκος. Ελαφρώς. Inferno μην κομπάζεις ακόμα, δεν έχεις καταφέρει τίποτα ακόμα. Κάτσε τώρα σε πιάσει καμιά αυτή. Να σου πω εγώ. Πω. Μπράβο το offense από τον Inferno, δεν το είχα. Ωραίος. Ωραίος ο Inferno. Ένα ακόμα super kick κάτω ο Ρίκος. Πολύ καλός για την ώρα. Για να δω γιατί πάει ο Inferno. Όπα. Γιατί πάει ο Inferno, θέλω να το δω αυτό. Πάμε. Inferno Splash! Inferno Splash! Πάμε 1, 2. Αυτό είναι μόνο 2. Inferno μου δεν θα φτάσει αυτό για να καταφέρεις να κερδίσεις. Αυτό το ταμάρι, αυτό το τέρας της φύσης ρε παιδιά. Κοιτάξτε ύψος, κοιτάξτε διαστάσεις, κοιτάξτε δύναμη. Αυτό είναι δηλαδή αν αυτός ο τύπος έρθει σε σύγκρουση με μπουλντόζα, η μπουλντόζα θα χαλάσει, όχι ο Ρίκος. Τον έπιασε mid-air τον Inferno και το κρατάει. Τι πάει να κάνει ο Ρίκος? Spike! Καληνύχτα Inferno! Καληνύχτα Inferno! Αλλά κάτι μου λέει ότι ο Ρίκος δεν θέλει να το αφήσει να τελειώσει εδώ και να το πετάξει Παναγία μου μία στον τοίχο. Αν νιώσατε κάποιο σεισμό θα είναι από τον Ρίκο και την ένταση που είχε. Και πάει στο τζάμπ και πέφτει πάνω, το ζουλάει, σάζει σε λεδάκι τον πάνω Inferno, τον έχει κάνει. Αφήστε τον, δηλαδή έχω φωνάξει ήδη το εκάπ για τον πάνω Inferno. Αυτό δεν γίνεται. Πάμε για kick out, τέλος. 1, 2. Έχει λίγο ακόμα ζωή ο Πάνος Inferno μέσα του. Έχει λίγο ακόμα πυγμή, έχει λίγο ακόμα σπίθα. Και ο Ρίκος πρέπει να σκεφτεί τι άλλο πρέπει να κάνει για να βγάλει off τον Πάνος Inferno. Πρέπει να έχει τελειώσει αυτό το μάτς εδώ και ώρα. Αυτό λέω ρε Ρίκο. Και εγώ αυτό λέω. Θα έπρεπε να τον έχεις ήδη τελειώσει και ήδη να πίνεις καφεδάκι παλικάρι. Και κάτω ο Ρίκος και σηκώνεται ο Πάνος Inferno μετά από πάρα πολλή ώρα. Δεν μπορώ να θυμηθώ πόση ώρα εννοώ. Και μια κλωτσιά στο midsection του Ρίκου και παραμένει κάτω. Προς το παρόν ο Πάνος Inferno έχει λίγο χρόνο να σκεφτεί, να κάνει λίγο strategize, να σκεφτεί τι πρέπει να κάνει. Πας και καταφέρει να κάνει το αδιανόητο. Ποιο είναι αυτό θα μου πείτε ρε Γιούλης? Ποιο είναι αυτό ρε Γιούλης θα μου πείτε? Να βάλει κάτω για 3 ολόκληρα ναι, να βάλει κάτω τον Ρίκο. Πράγμα που δεν βλέπω να γίνεται.
Νιώθω ότι κάθε χτύπημα στον τοίχο του Ρίκου είσαι και μια σπηλίνα μείον. Για να δω. Γιατί πες μου τι είναι αυτό που νομίζω. Ναι. The end! The end! Το τέλος! The end! Αυτόν ο Ρίκο είναι το The end! Είναι το τέλος! Το βλέπετε και πάλι από την πλευρά του ο Ρίκου. Αγκαλίτσα! Πάει για το... Ναι, καλά καταλάβατε. Πάει για το Berghack. Πάει για το Berghack. Ο Ρίκος θέλει να το τελειώσει έτσι. Θέλει να το τελειώσει έτσι. Θέλει να το τελειώσει έτσι. Πάνω συμφέρον, πρέπει να κάνεις κάτι. Παραδίνεσαι. Παραδίνεσαι. Εγώ βλέπω ότι έχει ξεψυχήσει. Έχει βγει η ψυχή από το σώμα του πάνω συμφέρνω. Δεν ζει αυτή τη στιγμή. Είναι τέλος. Τέλος. Ο Ρίκο τέλος. Είναι τέλος. Σε απομακρύνει διαιτητής. Το μάτς έχει τελειώσει. Σταμάτα. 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 Έχει τελειώσει. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι ο Big Ricos. Και όλοι σας έχετε βάψει. Το πήρε στο μάτς.